Γεια σας, θα συνεχίσουμε το part 3, μέρος 2. Είχαμε διακόψει μέσα στη μέση του παιχνιδιού που μιλούσαν οι δύο γκόμενες και θα συνεχίσουμε, δεν νομίζω να είναι... Το συνεχίσαμε από εκεί που το σταματήσαμε αμέσως. Σε αυτό το μέρος δεν θέλω να φοβηθείτε. Επίσης θα συνεχίσω για κάποιους που δεν θα έχουν δει το μέρος 1. Θα κάνουμε επόμενο βίντεο Outlast και όποιος του αρέσει αυτό το βίντεο κάνει like ή εγγραφή και μας αφήνει ένα σχόλιο για τα παιχνίδια που θα σας πούμε που μπορούμε να παίξουμε. Μπορούμε να παίξουμε Outlast, υπάρχει μια μικρή ελπίδα να παίξουμε Uncharted 4, να παίξουμε και Call of Duty 1, 1.5, 2, World at War, Far Cry 4, Euro Truck Simulator, Euro Truck Simulator. Yes, you hear that? Αυτά. Θα ξαναπούμε ότι λείπει ένα μέλος από την ομάδα, από το κανάλι. Και τώρα όπως είμαστε επειδή δεν μπορούμε να πάμε από την άλλη μεριά, επειδή βλέπετε πως είναι σεισμός, άμα είναι να πέσουμε, τελειώσαμε. Ωραία θα ήταν. Βλέπαμε. We need to get around this mess. This is the downtown area? It was. Now it's a giant wasteland. Over here. Τώρα νομίζω θα πρέπει να περάσουμε αυτό το κτίριο, αλλά είναι λίγο τρομακτικά όπως βλέπετε. Και να πιστεύω θα έχει και ζόμπι. Όχι μόνο Keep ζόμπι. looking. Πιστεύω ότι θα έχει πιο πολλά ζόμπι. You just stay close to her for now. Αλλά θα περιμένετε γιατί έχουμε κάτι σαν μεταλλιόν εδώ επάνω. Έχουμε κανένα τούμπλο μήπως. Όχι. Δεν χρειάζεται τούμπλο, θα έχει, πιστεύω εκεί σε αυτό το μέρος θα έχει πάρα πολλά τούμπλο. Hey, Jess? Κοιτάξτε, εδώ πέρα τρώνε τα ζόμπι ένα στον άλλο. Κοιτάζει να μην μας τρώνε εμάς. Είναι φρέσκο, αλλά... Hello, τώρα θα γίνει λοιπόν κατός κάπου. Πάμε. Πού πάμε? Εδώ παίρνουμε τα εργαλεία που μπορεί να μας βοηθήσουν να ανανεώσουμε σφαίρες, Ιστορία, ζωή. μολότο. Έχουμε 2 σφαίρες από ό,τι βλέπετε, άρα θα είναι πάρα πολύ ωραία. Γιατί θα έχουμε 2 καλές σφαίρες. Πήραμε 2, κάτω για αυτό. Πήραμε άλλες 2. Υπάρχει ένας χάρτης εκεί. Καταπληκτικό πράγμα. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τίποτα, γι' αυτό... Αν θέλετε να το καταλάβετε, πατήστε stop εκείνη τη στιγμή. Πατήστε stop και κάντε το σημογεύση. Εγώ είναι τρομακτικά. Κοιτάξτε ένα ωραίο τέτοιο. Καταπληκτικό. Άρα φαντάζεστε πόσα άλλα θα υπάρχουν. Δηλαδή, εδώ πέρα δεν υπάρχει το πρόσωπό του, φαντάζει να μας επιτεθεί ένα τέτοιο φαγητό. Ναι, φανταστείτε τι ωραία. Σας επιθυμίζουμε ότι τα βίντεο θα είναι 15 λεπτά. Κοιτάξτε ωραία. Ωπα. Είναι περίεργο πως δεν έχουν βάλει καμία κατσαρίδα μέσα. Τι είναι, παιδιά. Ωραίο, Καταπληκτικό. Σκότωσε το. Να, η φίλη μας έσωσε. Αλλά που υπάρχει και αυτή, γιατί αυτή δεν κάνει τίποτα. Απλά το κάθεται και... Βλέπει θέαμα. Βλέπει θέαμα, δηλαδή πως σκοτώνονται τα ζώα. Απίστευτα πράγματα.
Αν μου και τα σαρτάρια για τυχόν εργαλεία. Πού πάνε! Here. Μου είχε να τις πάω στο ξύλο. Μακάρι να τις πάμε, ωραίο φάνηκε. Τώρα πια. Ακούγονται κάποιες φωνές νομίζω. Ωραία είναι. Μπορεί να έχεις αυτό το κτίριο να μπερδευόμαστε καμιά φορά. Αυτό το κτίριο είναι κάπως δύσκολο. Μπορεί να κάνουμε τους διαδρόμους 2 με 5 φορές. Και πάρα πολλές ακόμα. Συγγνώμη αν καθυστερούμε. Συνηθούμε που ξαστρώβα και την ώρα. Αν θέλετε το βλέπετε, κάντε like, ξέρετε. Από ένα like άμα κάνετε συμπληρώνετε για τη φροντίδα για το χαμόγελο του παιδιού. Δείτε από €1 με ένα like. Γι' αυτό παρακαλώ κάντε ένα like για το χαμόγελο του παιδιού για τα παιδιά που έχουν καρκίνο. Και για τη UNICEF. Άντε πάμε παιδιά. Άντε γεια. Άντε γεια, μη σε σπορτώ! Μη σε πετάμε εκεί κάτω. Καταπληκτικό. Αυτή την μικρή έτσι θα πει. Κάπως σαν να περάσει ένα από μου φαίνεται, αλλά όχι. Όχι, δεν έχουμε περάσει. Τρομακτικά. Πολλά εργαλεία είχε πάντως. Up there. Look. Είναι τρομακτικά με ένα βλέπω. Κοιτάξτε το ζόμπι πως έχει κρεμαθεί. Αστυνομικός. Αστυνομικό ζόμπι. Πατάει πως σαν τέτοια φρύπα. Ακούτε και ασθενοφόρα. Τα πάντα. Clear. Ρε, βοήθησέ με, ανέβασα εγώ και εσύ δεν κάνεις τίποτα. Κάθεσαι και... Come on. Τι κάνει ρε. Α, τη μικρή τι θέλεις. Η μικρή τι θέλει. Άντε μου. Να είναι και μολυσμένη, άντε. Μου φαίνεται Άντε, και δύο. είναι το όλοι περισσανοί. I'm a big guy. Very hand. Και αλαφούζει. Κοιτάξτε πόση δύναμη έχει αυτή η κεράτσα. Φαντάζεσαι μόνο με το ένα χέρι, φαντάζεσαι αυτή να κάνει κάψεις. Σάψει. Πάμε προς το σωστό δρόμο. Oh, fuck! Τώρα δεν παίζουμε εμείς ένα βίντεο. Να σου πούμε. Το βίντεο, παρακαλώ. Εντάξει, να βλέπετε το Outlast είναι 20 φορές, 50 φορές πιο... Γι' αυτό σας πούμε, παρακαλώ μην πάθετε καμία λειψία με αυτό το παιχνίδι και μείνετε. Αυτό το ζόμπι βέβαια πρέπει να του ρίξεις γιατί πεθαίνει μόνο με 10 σφαίρες. Φαντάζεστε τι ζόμπι είναι. Ενώ κάποια Αυτά άλλα- τα ζόμπι που είναι έτσι, ακούτε με αυτό το υλικό, υπάρχουν άλλα φυσιολογικά. Ναι. Υπάρχουν κάποια άλλα που είναι λίγο μολυσμένα, κάποια άλλα πάρα πολύ, κάποια άλλα λίγο εντελώς. Μερικά τα σκοτώνεις εύκολα, αλλά μερικά είναι δύσκολο. Αυτό είναι μικρή ζωή, δηλαδή σου δίνει πάρα πολύ. Shitting my Και να pants. ζήσει λίγο λίγο. Let's go. Αυτή λέει ότι χαίστηκε. Τι λέει ρε φίλε. Φαντάζεσαι να ήμασταν πραγματικότητα εδώ πέρα, φαντάζεσαι πάλι. Δεν νιώθω καλά. Μετά. Ράστε κυρίες μου. Πω κάτι και φλέρες. Μέσα στα ζώμη. Πω κολλάνε. The stairwell's blocked. Γύρνα μικρή. Should we go back up? This is crazy. Just don't look down. Πήγαινε μωρή. Σκοτώσου. Πρέπει να σκοτώναμε με αυτή την με ένα καταπληκτικό πράγμα. Δηλαδή, Έτσι. έλα 5,5 ώρες. Μια χαρά σίδερο είναι. Άμα πέσεις, πέθανες. Πάντως είμαστε σε καλά χέρια. Είμαστε στα καλύτερα χέρια. Παίρνα μωρέ. Ασφαλές μέρους απ' όλα. Εν τω μεταξύ αυτή η μικρή μας βοηθάει πάρα πολύ. Ναι, ποιος μας. Okay. Μας βοηθάει δηλαδή πώς να αυτοκτονήσουμε. Ακριβώς. Αυτό. Φαντάζεστε. Κύριε Λίσο, κύριε Λίσο. Ξέρετε, βλέπουμε για μια στιγμή τα ζόμπι.
Πήραμε νέο όπλο, περίστροφο. Το περίστροφο, καταπληκτικό όπλο, απλώς που θέλει κάτι ωραία γεμίσματα, δεν μ' αρέσει. 5 ώρες, αλλά είναι πιο δυνατό από αυτό το άσχετο προβλάκι που δεν ξέρω, πάνω τα 4. Έχουμε 6 σφαίρες. Ακούγονται. Εντάξει, πόσα ζόμπι υπάρχουν εκεί κάτω. Να ξέρετε, μερικοί μπορεί να φαίνονται εκεί κάπως σαν άνθρωποι. Να, Και να ένας, σας 2 ζόμπι, μπερδεύουν. 3 ζόμπι. Αυτά. Τρία ζώμπι. Κατεβαίνουμε κάτω να ζήσουμε την εμπειρία μας. Έλα που μου κάνει όλα. Τώρα νομίζω πως κατάλαβα όλα τα ζόμπι. Εκεί, Ναι. μιλάς χάλια. Μιλάς χάλια, προσοχή λίγο. Άντε μωρή, δείξ' του. Άντε παιδιά, έφυγε. Αυτά τα ζόμπι μας... Ναι, δεν μπορείς να τους χτυπήσεις, ας πούμε αυτά με τα κεφάλια που έχουν. Αυτούς δεν μπορείς Κάτι να κατσαρίδες πάνω, δεν ξέρω τι είναι αυτά. Δεν μπορείς να του ρίξεις καμπουνιά, τι σε βαγούν, έτσι. Είναι πολύ δύσκολο. Θα είσαστε επηρεασμένοι. Κοιτάξτε, είναι κάτι σαν να κλαίνει. Σαν να κλαίνε, σαν να κάθονται εκεί πέρα και κάτι να Κλαψομούνια. Κοιτάξτε τη μάπα τους. Ένας Αυτά μπάτς. είναι τα κανονικά που μπορείς να τα μέρες και δεν σε δαγκώνουν. Φαντάζεστε, το ένα ζόμπι τον έχουν σκοτώσει τον άνθρωπο. Φαντάζεστε. Θα μου φαίνεται μας καταλάβει. Έρχονται. Όπως λένε και οι εκτζίδες, ερχόμαστε, έτσι λένε και τα ζόμπι. Φαντάζεστε θα ήταν πιο αληθινά φάγηματα. Μας κατάλαβε. Άντε, γεια. Να δω πάνω στο μιλάμε, Άντε, Πάρτα μωρή, πάρτα. Άντε, μας κόλλατε μαγκές. πήραμε και σφαίρες, λέει. Μου είχαμε ένα ζόμπι από πίσω. Ράδο ρε βλάκα. Εντάξει, ένα άλλο δεν τους κόλλησε. Α, τώρα μας έσπασε το σίγουρο. Οπ, πάει η μάμα σου. Μας κατάλαβε. Έλα, ρε, Τι έλα. παιδιά. Come on down. Ποτέ σε εμάς. Καταλάβατε, νίγκα, Άντε, νίγκα. γεια, να δω πάνω στο Βγάλε το όπλο. Βγάλε αυτό το τέτοιο αριστερά. Οπ, έχουμε 10 σφαίρες. Τι λες ρε, εσύ δεν κάνεις τίποτα, κάθεσαι εκεί πέρα. Άντε μωρή σφυράς κιόλας. Πατσαβούρα. Αλλά καλή εντάξει. Οπ, ξυλαράκι, μια χαρά είμαστε. Βρεις εσύ. Α, βρίζει καλά. Ζωή, τα πάντα. Πα. Τώρα φεύγουμε. Πού είναι κοντό ρε, πού είναι κοντό σου πάω. Μωρή κοντή. Περίμενε. Πήγε ρε φίλε, πού πήγατε. Να, Καλώς είστε. Ω, βάλουμε φωτάκι. Έλα, ρε, Λουκά. Φωτάκι. Δεν έχουμε τόσο χρόνο. Ελάτε από εδώ. Κυρία μου, ελάτε από εδώ. Παρακαλώ, το αεροδρόμιο σας παρακαλεί να έρθετε από εδώ. 0,90 παίρνουμε για αυτές τις κυρίες. Ελάτε από εδώ μωρέ. 10 λεπτά για όποια κυρία μας δώσει 10 λεπτά. Μου το αφήνετε. Μου το αφήνεις να. Εν τω μεταξύ αυτή κάθεται και το. Τον ξύνει. Έλα μωρέ, περνά. Tess, go. Άντε, πόσες φορές είναι. Τι. Εγώ τώρα. Τι με κλείδωσε. Βάλε το φωτοτυπικό. Οι άλλοι θέλουν ένα φωτοτυπικό και αυτοί με την τρόπο. Τώρα θα τελειώσουμε το part 3 μέρος 2. Συνεχίζουμε με το μέρος 3 από το ίδιο σημείο που θα σταματήσουμε τώρα. Γεια σας.